Άφιξη Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κεσαριανής, Βύρονος και ημιτού, Κυρίου Δανιήλ. Έναρξη τελετής διαβεβαίωσης νέων στρατιωτικών ιερέων πρόσληψης έτους 2026. Κατά την τρέχουσα χρονική διάρκεια, στο Σώμα Στρατιωτικών Ιερέων κατετάγησαν 8 νέοι στρατιωτικοί ιερείς, 7 ιερείς με το βαθμό του λοφαγού και 1 με το βαθμό του υπολοφαγού. Με τη σημερινή σεμνή τελετή διαβεβαίωσης, εντάσσονται στο κοινό σώμα των στρατιωτικών ιερέων και ονομάζονται μόνιμοι αξιωματικοί. Ανάγνωση εγκυκλίου διαταγής Υπουργείου Εθνικής Άμυνας από τον τμήματάρχη του Δευτέρου Τμήματος της Διεύθυνσης Στρατιωτικών Ιερέων, πρωτοπρεσβύτερο ταγματάρχη Γεώργιο Μάντζιο. Ο Πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, έχοντας υπόψη τις σχετικές διατάξεις, με πρόταση του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας αποφασίζουμε 1. Ονομάζουμε μόνιμους στρατιωτικούς ιερείς α τάξης λοχαγούς σύμφωνα με τα σχετικά άρθρα του νομοθετικού διατάγματος 98 του 1973 και 36 του νόμου 3883 του 2010 για πλήρωση κενών οργανικών θέσεων στο κοινό σώμα στρατιωτικών ιερέων των ενόπλων δυνάμεων τους παρακάτω επιλεγέντες κληρικούς που έχουν τα νόμιμα προσόντα και περιλαμβάνονται στον κυρωμένο την 1η Δεκάτου 2025 από τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας πίνακα επιλογής υποψηφίων στρατιωτικών ιερέων α τάξης λοχαγών με την εξής σειρά αρχαιότητας που απορρέει από την ημερομηνία χειροτονίας τους. Α. Εδεσιμολογιότατο Κατσίμενο Γεώργιο του Θεοδόρου, ιερέα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Β. Πανωσιολογιότατο Γεωργακόπουλο Κωνσταντίνο του Ανδρέα, ιερέα της Ιεράς Μητρόπολης Ηλίου Αχανών και Πετρουπόλεως. Γ. Πανωσιολογιότατο Τουλιόπουλο Δημήτριο Φιλόθεο του Χρήστου, ιερέα της Ιεράς Μητρόπολης και Σαριανής Βύρονος και ημιτού. Δ. Εδεσιμολογιότατο Πανουτσακόπουλο Ιωάννη του Χαράλαμπου, ιερέα της Ιεράς Μητρόπολης Ηλίας και Ολένης. Ε. Πανωσιολογιότατο Χρυσοστόμου Ηλία Επιφάνιο του Μάριου, ιερέα της Ιεράς Μητρόπολης τη Δημοτήχου, Ορεστιάδος και Σουφλίου. Σίγμα τάφ, Πανωσιολογιότατο Φούτσουλα Γεώργιο Νικόδημο του Χρήστου, ιερέα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Ζ. Πανωσιολογιότατο Κρυάρα Νικόλαο Μελέτιο του Ιωάννη, ιερέα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. 2. Ονομάζουμε μόνιμο στρατιωτικό ιερέα β τάξης υπολοχαγό, σύμφωνα με τα σχετικά άρθρα του νόμου 90 του 73 και 3883 του 10 για πλήρωση κενής οργανικής θέσεως στο κοινό σώμα στρατιωτικών ιερέων των ενόπλων δυνάμεων, το παρακάτω επιλεγέντα κληρικό που έχει τα νόμιμα προσόντα και περιλαμβάνεται στο κυρωμένο την 1η του 2025 από τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας πίνακα επιλογής υποψηφίων στρατιωτικών ιερέων β τάξης υπολοχαγών, Πανωσιολογιότατο Κρητικό Ιωάννη Χρυσόστομο του Θεοδόρου, ιερέα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Τρίτον, οι παραπάνω κατατάσσονται στο κοινό σώμα στρατιωτικών ιερέων των ενόπλων δυνάμεων και εντάσσονται στην επετηρίδα των αξιωματικών του ελόγω σώματος μετά τους ομοιοβάθμιους τους που υπηρετούν κατά την ημερομηνία δημοσίευσης του παρόντος στην εφημερίδα της κυβερνήσεως με υποχρέωση παραμονής στις ένοπλες δυνάμεις σύμφωνα με το άρθρο 64 του νόμου 1400 του 1973. Στον Υπουργό Εθνικής Άμυνας αναθέτουμε τη δημοσίευση και εκτέλεση του παρόντος διατάγματος. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κωνσταντίνος Τασούλας, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, Νικόλαος Γεώργιος Δένδιας.
Χριστόν
Προσφάτου του Θεού, του Ελληνικού κοινών
Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διαβεβαιώ επί την ιεροσύνη μου. Διαβεβαιώ επί την ιεροσύνη μου. Να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Υπακοή στο Σύνταγμα. Υπακοή στο Σύνταγμα. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Υποταγή εις τους ανωτέρους μου. Υποταγή εις τους ανωτέρους μου. Να εκτελώ προφήμως και άνευ αντιλογίας τας διαταγάσεων. Να εκτελώ προφήμως και άνευ αντιλογίας τας διαταγάσεων. Να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση. Να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση. Μέχρι της τελευταίας ραγίδος του αίματος μου. Μέχρι της τελευταίας ραγίδος του αίματος μου. Τας σημαίας. Τα σημαία. Να μην τα σε καταλήγω. Να μην τα σε καταλήγω. Δεν αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν. Δεν αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς. Να φυλάτω δε ακριβώς. Τους στρατιωτικούς νόμους. Τους στρατιωτικούς νόμους. Και να διάγω εν γέννη. Και να διάγω εν γέννη. Χριστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ως Χριστός και φιλότιμος στρατιώτης. Αμήν. Με τη σημερινή τελετή, οι 8 νέοι στρατιωτικοί ιερείς εντάσσονται στο σώμα στρατιωτικών ιερέων, το οποίο συγκροτήθηκε για πρώτη φορά το έτος 1829 με την τοποθέτηση του πρώτου στρατιωτικού ιερέα στο στράτευμα, του Νικηφόρου Ρωμανίδη, από τον κυβερνήτη Ιωάννη Καποδίστρια. Η θεσμική διακονία των ιερέων στο στράτευμα εμφανίζεται από τη Βυζαντινή εποχή με κύριο εκφραστή τον Άγιο Αθανάσιο τον Αφροδίτη, ο οποίος συνόδευσε τον Νικηφόρο Φωκά στην εκστρατεία του για την απελευθέρωση της Κρήτης από τους Άραβες. Στη συνέχεια, η παρουσία του πλοίου την εποχή της τουρκικής σκλαβιάς ήταν καθοριστική για την εδραίωση της εθνικής σύγκλησης και την ενίσχυση του αγώνα. Η δράση των στρατιωτικών ιερέων υπήρξε έντονη στους Βαλκανικούς πολέμους, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, στην Μικρασιατική εκστρατεία, στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στον Πόλεμο της Κορέας. Έκτοτε, η δράση και η διαπονία των στρατιωτικών ιερέων υπήρξε συνεχής. Σήμερα, το κοινό σώμα των στρατιωτικών ιερέων, ενταγμένο ως διεύθυνση στο Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας, με την κατάταξη των νέων στρατιωτικών ιερέων, αριθμεί περί τους 34 κλινικούς, οι οποίοι δραστηριοποιούνται διακρατικά στο στρατό ξηράς, πολεμικό ναυτικό και πολεμική αεροπορία. Ακολουθεί χαιρετισμός από το Διευθυντή Στρατιωτικών Ιερέων, με τον πρεσβύτερο ταξίαρχο Νεκτάριο Μαρκάκη. Σεβασμιότατε, ενδοξότατε κύριε Αρχηγέ του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Αμήνης, σεβαστοί πατέρες, ενδοξότατε κύριε αξιωματικοί, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Με τη σημερινή σεμνή τελετή υποδεχόμαστε στην οικογένεια των ενόπλων δυνάμεων, στο σώμα στρατιωτικών ιερέων, 8 νέα μέλη, 8 νέους στρατιωτικούς ιερείς, οι οποίοι θα κληθούν να στελεχώσουν αντίστοιχες θέσεις σε σχηματισμούς και διοικήσεις του στρατού ξηράς, του πολεμικού ναυτικού, της πολεμικής αεροπορίας, για να επιτελέσουν την ιερατική τους αποστολή και να διαφωνήσουν τους ανθρώπους, οι οποίοι υπηρετούν στις ένοπλες δυνάμεις της πατρίδας μας. Πανουσιολογιότατοι και δεσιμολογιότατοι νέοι στρατιωτικοί ιερείς, υπό την σκέπη της υπερμάχου στρατηγού του γένους μας, την προστασία των προστατών Αγίων μας ενώπιον του Ιερού Ευαγγελίου,
παρουσία του Σεβασμιωτάτου, του ενδοξωτάτου αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Αμήνης, σεβαστών συναδέλφων ιερέων, ενδοξωτάτων αξιωματικών και όλων των ευγενώς προσκεκλημένων, δώσατε την νόμιμη διαβεβαίωση του Έλληνα κληρικού αξιωματικού, η οποία ολοκληρώνεται με τη ρίση ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης, παραπέμποντας στην προτροπή του Αποστόλου Παύλου, σίουν κακοπάθησον ως καλός στρατιώτης Ιησού Χριστού. Η ονομασία σας ως αξιωματική προσδίδει ύψος τιμής, αλλά και μέγεθος ευθύνης. Στο ενδεχόμενο ερώτημα πώς δύναται να συνυπάρχουν η ιεροσύνη με το στρατιωτικό αξίωμα, προκύπτει η απάντηση από την πολυετή εμπειρία του σώματος, ότι εφόσον η ιεροσύνη ασκείται ορθώς, τότε έχει και την ευχέρεια να καλλιεργεί και τις στρατιωτικές αρετές, αφού η εκκλησιαστική υπακοή ταυτίζεται με τη στρατιωτική υποταγή. Η εκκλησιαστική υπομονή συνάδει με τη στρατιωτική αντοχή. Η εκκλησιαστική εγρήγορση είναι συνώνυμη με τη στρατιωτική ετοιμότητα. Η χρήση του κατ' οικονομία συνάδει με τη διαχείριση του κατά περίπτωση. Η ανταπόκριση του ευλογείται στις επτές εκκλησιαστικές εντολές είναι ταυτόσιμη με το διατάξτε στις στρατιωτικές οδηγίες και διαταγές. Η ορθή άσκηση της ιερατικής διακονίας καλλιεργεί και τις ανάλογες προϋποθέσεις για τη συνετή εξάρχηση του στρατιωτικού αξιώματος. Η ιστορική δεσμή εκκλησίας και στρατού, η έντονη και αδιάρρητη παρουσία του πλήρου στους αγώνες του έθνους, η κατακοινή ομολογία, η υγιής ευσέβεια της συντριπτικής πλειοψηφίας των στρατιωτικών έχουν διαμορφώσει τις σταθερές προϋποθέσεις για τη συναντήληψη της στρατιωτικής με την ιερατική ιδιότητα. Κοινή πεποίθηση είναι ότι ως ύψιστες αρετές αναγνωρίζονται η πίστη και η φιλοπατρία. Η κύρια αποστολή των στρατιωτικών ιερέων είναι η ακτινοβολία της πίστεως μέσω του ζωντανού παραδείγματος της Ορθόδοξης Ομολογίας στον χώρο των ενόπλων δυνάμεων. Με την πρόσληψη του στρατιωτικού αξιώματος δεν υποτιμάται η ιεροσύνη, αντίθετα ενισχύεται η αποστολή της στο στράτευμα. Μια ιεροσύνη που προσβλέπει μόνο στην καταξίωση μέσω της πρόσληψης ενός αξιώματος και αρνείται τη θυσιαστική διακονία και προσφορά, αυτή η ιεροσύνη απέχει πλήρως από εκείνη που δίδαξε ο Χριστός. Ο στρατιωτικός ιερέας των Βαλκανικών πολέμων Ελευθέριος Νουθράκης για την ιεροσύνη είχε διατυπώσει τον ορισμό ότι ο αληθής και πιστός ιερεύς είναι η πιστή αντανάκλαση του Κυρίου. Ο στρατιωτικός ιερέας οφείλει να είναι απαλλαγμένος από εγωιστικές ψυχοπάθειες και παθολογικές αιμονές, οι οποίες προέρχονται από νοσηρά θρησκευτικά μορφώματα και παρεκκλησιαστικές αντιλήψεις. Ο στρατιωτικός ιερέας οφείλει να εμπνέει τις επίσημες θέσεις της Εκκλησίας και να σέβεται τα θεσπίσματα της πολιτείας. Μια ιεροσύνη που αντί να αγαπά και να εμπιστεύεται, επιλέγει ως κίνητρο την αντιπαράθεση και την αντιπαλότητα στο όνομα μιας υποτιθέμενης ομολογίας, τότε είναι ανάγνωση της ιεροσύνης με λάθος τρόπο. Ο στρατιωτικός ιερέας οφείλει να είναι φιλακόλουθος και φιλάνθρωπος, να ορίσει ως αφετηρία της ημέρας την προσευχή και τη Θεία Λατρεία, να ξεκινά με την αναφορά του στον Τριαδικό Θεό, στην Παναγιά μας υπερνομοστρατικό, στους Αγίους μας, υπερηγίας και σωτηρίας όλων των στελεχών, όλου του προσωπικού των ενόπλων δυνάμεων και των οικογενειών μας. Διακονώντας το στράτευμα, δεν εισμονούμε την προβληματική της καθημερινότητας, τον ψυχικό φόβο της κοινωνίας, τον όλεθρο των αγροτικών, την εξάρτηση από τον ψηφιακό χώρο, την οικολογική καταστροφή. Ο στρατιωτικός ιερέας δεν εγκλωβίζεται στα στεγανά μιας εξειδικευμένης υπηρεσίας, αλλά απλώνει την ποιηματική του δραστηριότητα και η ιεραποστολική του παρουσία σε κάθε χώρο των ενόπλων δυνάμεων, σε ακριτικές περιοχές και απόμακρα νησιά, σε κάθε στρατόπεδο και φυλάκι, σε ναυτικές βάσεις και πλοία,
σε αεροπορικές βάσεις και ετοιμότητες, σε παραγωγικές σχολές και κέντρα εκπαιδεύσεως, σε νοσοκομεία και ιατρία, σε στρατιωτικούς οικισμούς και παραθεριστικά κέντρα, σε ειρηνευτικές αποστολές και ενορίες της πρόσφυγων περιοχών, έχοντας στην βιβαντική φροντίδα του κάθε άνθρωπο οποιασδήποτε ηλικίας, κρατώντας ορθάνυχτους και περιποιημένους τους ιερούς στρατιωτικούς ναούς μας, διατηρώντας ακίνητο το καντιλάκι στο εικόνισμα της Παναγιάς μας και έχοντας την ανοιχτοσύνη να δεχτεί κάθε ψυχή που μαστίζεται από θλίψη και καταπώνηση και επιζητεί το έλεος του Θεού. Η ιεροσύνη στο στράτευμα δεν είναι αντίλογος, αλλά διάλογος. Δεν είναι αντίθεση, αλλά σύνθεση. Δεν είναι απομάκρυνση, αλλά συμπόρευση. Δεν είναι έλεγχος, αλλά κατανόηση. Είναι η αγκαλιά που συγχωρεί, δηλαδή χωράει όλους και κανείς δεν περισσεύει. Που ανοίγοντας διάπλατα τα χέρια, μιμείτε τον Χριστό που επάνω στο σταυρό ύπνωσε τα σπαλά μας και ίνωσε τα το πριν και στο. Είναι η ευαισθησία για όλους τους στρατιωτικούς και στρατευσίμους. Μια ευαισθησία η οποία εκλαμβάνεται όχι ως αδυναμία, αλλά ως θυσιαστική διακονία για να νοηματοδοτείται για κάτι. Με αυτές τις σκέψεις και με φιλάδελφα συναισθήματα σας υποδεχόμαστε στο σώμα στρατιωτικών ιερέων και σας ευχόμαστε την εξίσους δύναμη στη νέα σας υπέροχη διακονία και ιερή αποστολή. Σας ευχαριστώ. Χαιρετισμός από το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κεσαριανής Βίρονο Σπίριτου, Κύριο Δανιήλ, Σύνδεσμο της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος και του Σώματος Στρατιωτικών Ιερέων και εκπρόσωπο του Μακαριωτάτου Επισκόπου Αθηνών. Μεταφέροντας στους νέους στρατιωτικούς ιερείς και σε όλη τη σεβασμία ομιλία τις ευχές και ευλογίες του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος και Προέδρου της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος, της οποίας η ταπεινότητα του είναι ο σύνδεσμος μεταξύ της Ιεράς Συνόδου και των Ηνωμένων Δυνάμεων, μεταφέροντας βέβαια τις ευχές και τις ευλογίες, θέλω να χαιρετήσω άπαντα τον αρχηγό, τους ειδικούς αξιωματικούς, τους στρατιωτικούς ιερείς, πανουσιολογιωτάτους και δεσιμολογιωτάτους, νυν και τους εκπομένους. Και να ευχηθώ αυτό που ο Κύριος μετά την Ανάστασή του είπε στους μαθητές του, καθώς απέσταλε με ο Πατήρ, κακό πρέπει ημάς, όπως με απέστειλε ο Επουράνιος Θεός και Πατέρας, έτσι και εγώ σας αποστέλω. Τι να κάνετε, μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, βαπτίζοντες αυτούς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Οι κυριακοί αυτοί λόγοι είναι εκείνοι οι οποίοι πρώτον δείχνουν την εξάρτηση του στρατιωτικού ιερέως από τον Επουράνιο Θεό και Πατέρα. Καθώς απέσταλε και ο Πατήρ, αποπέμπω ημάς. Οι στρατιωτικοί ιερείς, όπως και κάθε ιερέας, είναι απεσταλμένος του Κυρίου Ιησού Χριστού στον κόσμο για να μαθητεύσει, για να κάνει μαθητές του δηλαδή όλους τους ανθρώπους και να επιτελέσει τα Άγια και Ιερά Μυστήρια του Αγιασμού και της αναγεννήσεως των ανθρώπων. Με αυτή λοιπόν ουσιαστικά τη σκέψη χαιρετίζω τους νέους ιερείς και εύχομαι σε όλους ο Θεός να είναι συνεργός και αντιλήπτο στα υψηλά και υπεύθυνα καθήκοντά τους. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Χαιρετισμός από τον Ενδοξότατο Κύριο Αρχηγό Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας,
πατέρες, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη τιμή και ειλικρινή συγκίνηση παρίσταται στη σημερινή, σεμνή, αλλά βαθύτατα συμβολική τελετή, κατά την οποία οι ένοπλες δυνάμεις υποδέχονται στους χώρους τους 8 νέους στρατιωτικούς ιερείς, οι οποίοι θα κληθούν να στελεχώσουν αντίστοιχες θέσεις σχηματισμούς και διοικείς του στρατού σειράς, του πολεμικού ναυτικού και της πολεμικής αεροπορίας, να αναλαμβάνουν μια αποστολή υψηλή, ευγενή και ιδιαίτερα απαιτητική. Πανουσιολογιότατη και δεσιμολογιότατη νέοι στρατιωτικοί ιερείς. Η ένταξή σας στο σώμα των στρατιωτικών ιερέων δεν συνιστά απλώς ανάληψη του ιερού λειτουργήματος εντός ενός ειδικού θεσμικού πλαισίου. Συνιστά ανάληψη ευθύνης απέναντι στον άνθρωπο που υπηρετεί, αγωνίζεται, δοκιμάζεται και πολλές φορές σιωπηλώς σηκώνει το βάρος του καθήκοντος. Διότι η αποστολή του στρατιωτικού ιερέα δεν περιορίζεται στην επιτέλεση των ιερουργικών μαθητών. Εκτείνεται στη στήριξη του φρονήματος, στην ενίσχυση της εσωτερικής αντοχής, στην παρηγορία της ψυχής και στην διακή υπόθεση ότι η υπηρεσία προς την πατρίδα δεν είναι μόνο έργο ισχύως, αλλά κυρίως έργο ήθους. Η ιστορία του έθνους μαρτυρεί αδιάλειπτα τη σημασία αυτής της διαχρονίας. Από τα πεδία των μεγάλων εθνικών αγώνων έως τις σύγχρονες αποστολές των ενόπλων δυνάμεων. Η παρουσία των στρατιωτικών ιερέων ουδέποτε έλαβε απλώς ποιητικό και επικουρικό χαρακτήρα. Αντίον, υπήρξε ουσιαστική, εξυπωτική και καταληκτική. Δίπλα στο μαθητή, εν τόπο και χρόνο, στο φυλάκι, στο νοσοκομείο, στο πλοίο, στην ακριτική φρουρά και οπουδήποτε χρειαστεί. Ο στρατιωτικός ιερέας με τον λόγο και πρωτίστως με το παράδειγμά του υπήρξε φορέας ουράνιας παρηγορίας, στήριγμα ηθικό και ζώσα επενδύμηση ότι η πίστη, η αυταπάρνηση και η αφοσίωση του καθήκον συγκροτούν τον διασπαστικό πυρήνα της εθνικής μας εθνικής. Και αυτό ακριβώς καθιστά το λειτουργήμά σας τόσο ιδιαίτερο αλλά και βαρύνο. Αν το ανθρώπινο δυναμικό και ο στρατιωτικός εξοπλισμός περιφρούν το σώμα του έθνους, η παρουσία των στρατιωτικών ιερέων ζωογονεί την ψυχή του, δίνει τον απαραίτητο παλμό, υπενθυμίζει τις αξίες και τα ελληνικά, αναπτερώνει την ελπίδα και καθοδηγεί τον καθένα. Αγαπητοί νέοι στρατιωτικοί ιερείς, από σήμερα αναλαμβάνετε μια ιερή αποστολή η οποία απαιτεί ταπείνωση, διάκριση, σταθερότητα, γνήσια αγάπη προς τον άνθρωπο και επίγνωση του βάρους της ευθύνης σας. Καλείστε να διαγωνίσετε το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων, όχι μόνο ως ποιμένες, αλλά και ως συνοδοιπόροι με μια καθημερινή πορεία πειθαρχίας, προσφοράς και θυσίας. Σας εύχομαι από καρδιάς να επιτελέσετε τη διαγωνία σας στις ένοπλες δυνάμεις με πίστη, σύνεση και πνευματική αντοχή, απλώντας δύναμη από την Εκκλησία, από την παράδοση του σώματος των στρατιωτικών ιερέων και από το φωτεινό παράδειγμα όσων προηγήθηκαν ημών με ίσιο. Καλή δύναμη και ευλογημένη διαγωνία. Ευχαριστώ. Ακολουθεί επίδοση αναμνηστικών στους νέους στρατιωτικούς ιερείς. Παρακαλούνται ο Σεβασμιότατος και ο κύριος αρχηγός για την επίδοση των αναμνηστικών. Τα αναμνηστικά είναι ένα σταυρός αγιασμού και ένα βιβλίο ιερατικών. Το σχεδιασμό του σταυρού αγιασμού επιμελήθηκε από τον πρεσβύτερο Σταυρατάρχης Γεώργιος Μάντζιος και το ιερατικό είναι ευγενής προσφορά της Αποστολικής Διακονίας της Εκκλησίας της Ελλάδος. Εδεσιμολογιότατος πρωτοπρεσβύτερος Λοχακός Γεώργιος Κατσίδελος. Πανουσιολογιότατος Αρχιμανδρίτης Λοχακός Κωνσταντίνος Γεωργακόπουλος.
Πανουσιολογιότατος Αρχιμανδρίτης Λοχαγός Φιλόθεος Τουλιόπουλος. Εδεσιμολογιότατος Πρεσβύτερος Λοχαγός Ιωάννης Παπουσακόπουλος. Πανουσιολογιότατος Αρχιμανδρίτης Λοχαγός Επιφάνιος Χρυσοστόμου. Πανουσιολογιότατος Ιερομόναχος Λοχαγός Νικόδημος Φούρτσουλας. Πανουσιολογιότατος Ιερομόναχος Λοχαγός Μελέτιος Τριαράς. Πανουσιολογιότατος Ιερομόναχος Υπολοχαγός Χρυσόστομος Κρητικός. Λήψη τελετής. Θα ακολουθήσει η λήψη αναμνηστικής φωτογραφίας και παράθεση κεράσματος στην αίθουσα της πόλης του Ισόγειου του Κυρίου.